Γεια σας φίλες και φίλοι του Stavros Nations. Ξεκινάμε το δεύτερο βίντεο από τη σειρά βίντεο με τον Γιώργο Τουλιάτο, τον Dr. Testosterone όπως το ξέρετε. Και σήμερα επικεντρώνουμε περισσότερο σε ερωτήσεις που έχουν να κάνουν με το TRT και όχι μόνο. Επόμενη ερώτηση από Στέφανο Παντελέου. Όταν παίρνω την φόρμουλα κρεατίνης μετά την προπόνηση, αν δεν έχω φάει άμεσα φαγητό, ζαλίζομαι. Όταν την παίρνω πριν, όλα οκ. Γιατί συμβαίνει αυτό, λέει ο Στέφανος? Λοιπόν, η φόρμουλα κρεατίνης έχει υδατάνθρακες μέσα. Έχει υπεργλυκαιμικούς υδατάνθρακες και σάκχαρα. Και γνωρίζουμε ότι όταν παίρνεις κάτι τέτοιο, ανεβαίνει πολύ γλυκόζη και πρέπει να βγει 인σουλίνη να στην κατεβάσει. Στο κατέβασμα είναι σαν να τρώμε ένα σοκολατάκι που ανεβαίνουμε για λίγο και μετά αρχίζει η βουτιά της γλυκόζης και αισθανόμαστε αυτή τη ζαλάδα. Και αμέσως μετά την προπόνηση είναι ακόμα πιο χαμηλή η γλυκόζη μας γιατί έχουμε κάψει όλο αυτό το πράγμα. Επομένως νομίζω ότι επιτείνεται γιατί έχουμε ένα υπογλυκαιμικό περιβάλλον σε σχέση με το πριν και εκεί εγώ το αποδίδω. Πιστεύω ότι υπάρχει, επειδή μιλάμε για φόρμουλα κρεατίνης, ότι εκτός από τους υδατάνθρακες και όλα αυτά, συνήθως στη φόρμουλα κρεατίνης βάζουν κάποια συστατικά μέσα τα οποία βοηθούν το σώμα να κάνει μεγαλύτερα spikes στην insulin, μεγαλύτερες εκκρίσεις. Θυμάστε το Celtec παλιά που Μπράβο, που είχε το insulogen το λεγόμενο. Λοιπόν, αυτά κάνουν αυτό που είπε ο Γιώργος, δηλαδή αυξάνει την insulin απότομα, τραβάει ό,τι υδατάνθρακα βρει στο αίμα, με σκοπό βέβαια να τραβήξει και την κρεατίνη που έχει πάρει εκείνη την ώρα, να απορροφηθεί καλύτερα. Μπράβο. Τώρα, πριν την προπόνηση, εσύ είσαι γεμάτος με υδατάνθρακα. Όχι βέβαια το προπονητικό γεύμα, γιατί δεν προλαβαίνει μέσα σε 2 ώρες να αφομοιωθεί αυτό. Δεν έχεις ευαισθησία να κάνει spike. Μετά την προπόνηση όμως που έχεις κάνει κάποιες καύσεις, έχει αρχίσει και αδειάζει το σύστημα, το απογλυκογόνο. Λογικό είναι αν δεν φας άμεσα και υπάρχουν μέσα αυτά τα συστατικά να σου κάνει και αυτό την υπογλυκαιμία, ας πούμε. Είναι η αρχή, η ζαλάδα που αναφέρεις, είναι η αρχή υπογλυκαιμίας, πιστεύω. Jason Άννας, γνώμη για κρύο ντουζ για αποθεραπεία πριν την προπόνηση ή μετά? Αφού πούμε πρώτα τη γνώμη για αυτό. Κρύο ντουζ, όσο κρύο να είναι. Το βαρέλι είναι το εντυπωσιακό που μπαίνουν οι ποδοσφαιριστές. Έχουμε δει τον Ρονάλντο να μπαίνει, το οποίο μία φορά προσπάθησα να γεμίσω την μπανιέρα εν μέσω καύσωνα και πόναγαν τα πόδια μου όταν μπήκαν στα παγάκια. Δηλαδή είναι οδυνηρός ο πάγος. Αλλά καταστέλει πάρα πολύ την αιματική ροή και ως εκ τούτου τις φλεγμονές. Μετά το άλλο, ότι όταν εσύ μετά την προπόνηση, στο bodybuilding λέμε. Ναι, στο bodybuilding. Όχι στο καράτε και στο ποδόσφαιρο. Ναι, μπορούμε να αναφερθούμε και γενικά όμως. Ναι, αλλά μας βλέπουν και fighters. Άλλο το καράτε που εκεί πρέπει. Θυμάμαι είχα πάει σε κάτι αγώνες Muay Thai και μετά τον αγώνα όλοι στα αποδυτήρια φωνάζαν, είχαν τα πόδια ψηλά μελανιασμένα με πάγους. Ο bodybuilder όμως έχει αυτή την αιματική ροή που δεν πρέπει να την καταστήλει. Του χρειάζεται. Έτσι, επομένως, γιατί το pump και το βασίζεται στην παροχή θρεπτικών συστατικών. Τώρα το πριν δεν ξέρω τι είχε, αλλά σίγουρα αν πονάει από την bodybuilder σε κάποια άρθρωσή του, βεβαίως και να βάλει πάγο εκεί πέρα, μαζί με κάποιο Voltaren σε κρέμα, για τις αρθρώσεις πάντα, έτσι. Δεν νομίζω ότι έχει θέση όμως στο bodybuilding. Θα ήταν χρήσιμο να καταστήλεις τη ζεστή περιοχή που βασίζεται στη αιματική ροή, αμέσως μετά, σε ό,τι αφορά το bodybuilding που βασίζεται στη μυϊκή υπερτροφία, έτσι, και στην παροχή όλων των συστατικών. Ωραία, όσον αφορά το bodybuilding, λοιπόν, η δική μου άποψη είναι ότι το κρύο ντουζ, ειδικά το ice bath, που σίγουρα είναι πιο αποτελεσματικό, έχει το μειονέκτημα που είπε ο Γιώργος, συν του ότι μειώνει δραστικά τη φλεγμονή που κάνουμε στα μυϊκά ενίδια, η οποία είναι άμεσα συνδεδεμένη με τη μυϊκή ανάπτυξη, την υπερτροφία που θέλουμε να κάνουμε. Οπότε, αν το κάνεις μετά, μειώνεις τη φλεγμονή, άρα μειώνεις την ανάπτυξή σου. Το καταστέλεις. Όμως, παρόλα αυτά πιστεύω ότι αν το χρησιμοποιήσεις πριν, λόγω της επίδρασης και του σοκ που έχει στο κεντρικό νευρικό σύστημα, μπορεί να βοηθήσει να έχεις καλύτερη απόδοση στην προπόνησή σου. Εγώ πάντως κρύο σάουν έχω κάνει, άσχετα, μακριά από την προπόνηση, πήγα ένα πρωινό, έκανα. Είναι δύσκολο κι αυτό γιατί από το δεύτερο στο τρίτο λεπτό είσαι στους μείον 180 και πράγματι είναι κρύο, ζορίζεσαι, αλλά υπάρχει μια ανακούφιση μυοσκελετική. Και μπουστάρεις και το μεταβολισμό πάρα πολύ στο κρύο. Και μεταβολισμό και απόδοση πιστεύω, αλλά το μετά όχι για τους bodybuilders. Λόγω της φλεγμόνης. Ναι, αντιπαραγωγικό. Κωνσταντίνος PLR. Τι προτείνετε για αισθητική δυσλειτουργία, μαλακές στήσεις και αδυναμία σε άτομο 35 ετών? Συχνή ερώτηση από πολλούς άντρες. Συνήθως ο 35 δεν προλαβαίνει να έχει θέματα αγκιακά βασισμένα στο διαβήτη ή στη χολυστερίνη, εκτός αν είναι βαρύς καπνιστής και έχει οικογενειακό ιστορικό και είναι και παχύσαρκος και έχει και ινσουλαντίστας. Εκεί πέρα τώρα, τόσο τώρα από τα φάρμακα, στην τελαφίνη, τα ταναφίλη ή τις ενδοποιικές ενέργειες, τα ακουστικά κύματα που κάνουν ορολόγια για να βοηθήσουν τη ματική ροή, υπάρχει φυσικά και η τρουλίνη με την αργινή που βοηθούν την παραγωγή νητρικού οξυδίου. Επίσης, αν η γλυκοζεωμένη αιμοσφαιρίνη σου είναι πάνω από 5,5 και αρχίσει μια ινσουλιναντίσταση, να τη ρίξει με χαμηλό
χαμηλό υδατάνθρακα με κάποια συμπληρώματα και φάρμακα που μπορούν να βελτιώσουν, έτσι ώστε να έχει καλύτερη ινσουλινευαισθησία, το οποίο θα βοηθήσει και την αφομοίωση της γλυκόσης, αλλά κυρίως θα αποτρέψει την αλλίωση των αγκίων. Τώρα, άλλο σημαντικό είναι να δούμε την τεστοστερόνη, διότι μια χαμηλή τεστοστερόνη μπορεί να δημιουργήσει κακή στήση, διότι η τεστοστερόνη βοηθάει την παραγωγή νητρικού οξυδίου, βοηθάει την τεστοστερόνη με την επιθυμία, αλλά αν πάρει τεστοστερόνη όταν είναι χαμηλή, όχι μόνο επιθυμία έχει, αλλά έχει και πολύ καλύτερη στήση. Επομένως, καλό να δούμε μια ολική ελεύθερη τεστοστερόνη, την προλακτίνη, η οποία αντί να ανταγωνίζεται, τη φιλοσυνθετική σφαιρίνη HPG που είναι αντιστρόφως ανάλογη με τη free testo, και να δούμε επίσης αν έχει υψηλή γλυκοζηλίωση, γιατί αυτή δημιουργεί πρόβλημα, όπως και υψηλή χολυστερίνη ή αν είσαι καπνιστής. Αυτά οδηγούν στο πρόβλημα στη ροή, γιατί η στήση είναι υδραυλικό θέμα. Η επιθυμία όμως είναι κάτι άλλο, είναι κεφαλικό, είναι η τεστοστερόνη. Καλό είναι να συνεκτιμούμε όλα αυτά. Στα 35 όμως είσαι κάπως νωρίς για να έχεις θέματα αγκιακά, γι' αυτό τα παίρνουν οι γέροι κυρίως αυτά τα χάπια. Γιατί εκεί σε αυτή την ηλικία έχει εγκατασταθεί το αγκιακό πρόβλημα. Ναι. Πλάκες αρτηριοσκληρωτικές, στενωμένα αγκία. Τα οποία, να εξηγήσουμε στον κόσμο ότι η στήση έχει να κάνει με τη ροή αίματος στο πέος. Οπότε όσο πιο καθαρά και υγιή είναι τα αγκία που έχεις εκεί. Η νέα θεωρία στους καρδιολόγους και στους ουρολόγους λέει erectile dysfunction, endothelial dysfunction. Δηλαδή, όποιος έχει στα στεφανία θέμα αγκιακό μπορεί να τον επηρεάσει και στα αγκία του πέους. Αυτά συνδέονται, είναι συγκοινωνούντα δοχεία. Αλληλεπιδρούν. Γι' αυτό να έχει καθαρά αγκία, έτσι ώστε να έχει και καλή αιμάτωση στο πέος. Μάλιστα, λένε ότι είναι ίσως μια ένδειξη για τους καρδιολόγους όταν υπάρχει αισθητική δυσλειτουργία για να τσεκάρουν τις αρτηρίες της καρδίας, να δουν αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Ναι. Θέλω να σε ρωτήσω την άποψή σου σχετικά με τα ακουστικά κύματα, τα οποία χρησιμοποιήθηκαν στην αρχή από τους ουρολόγους και το χρησιμοποίησαν και οι ορθοπαιδικοί για να φτιάξουν αυτό που κάνει το BPC, αλλά με άλλο τρόπο, δηλαδή να φτιάξουν αγκία καινούργια στην περιοχή. Αγκιογένεση. Ναι. Για να έχουν καλύτερη επούλωση και το έχουν πάρει. Αγκιογένεση, να ξέρεις, βάζουμε στο PRP αυξητικούς παράγοντες, μεταξύ των οποίων και αγκιογεννητικοί παράγοντες, για να μπορείς να φτιάξεις ιαλώδη χόνδρο και αρθρική επιφάνεια. Πιστεύεις έχει αποτέλεσμα τα ακουστικά κύματα για τη αισθητική δυσλειτουργία για κάποιον που έχει πρόβλημα με τα αγκία, ας πούμε? Βεβαίως έχει. Δηλαδή, έχουμε λύσει πρώτα το ορμονικό. Είναι μια σειρά. Είναι και το άγχος. Είναι και, είναι και η σύντροφος. Εντάξει, οι σύντροφοι παίζουν πολλά. Ναι, παίζουν, αλλά άμα είναι και τα άλλα. Κοίταξε, αν πηγαίνουν καλά τα αιματολογικά σου και τα αγκιακά σου, πιστεύω ότι και με την ίδια σύντροφο θα ερεθιστείς, έστω μία φορά. Η λίπιντος τώρα πώς περιγράφεται σωστή? Η λίπιντος δεν έχει να κάνει με 5 οργασμούς την ημέρα, αλλά με την ανταπόκριση στο κάλεσμα του ρεστούκου συντρόφου τη δεδομένη στιγμή. Δηλαδή να σε ακουμπάει και να έχει ανταπόκριση και να ερεθίζεσαι. Βέβαια, παιδιά, να πούμε ότι δεν θέλουμε να ρίξουμε το φταίξιμο σε κάποιον άνθρωπο, σε σύντροφο, ενώ τη σχέση, πώς διαχειριζόμαστε τη σχέση. Ναι. Γιατί υπάρχουν πολλές φορές όμως, όταν βγαίνουμε πρώτη φορά με μια εντυπωσιακή κοπέλα και έχουμε πολλές προσδοκίες, να μπουκώνουμε, ας πούμε, και να μην έχουμε τις απαραίτητες. Μάλλον οι προσδοκίες μας είναι πολύ μεγάλες και να μην έχουμε την ανάλογη ανταπόκριση. Αυτό έχει να κάνει και με το στρες πολλές φορές. Όπως η πρόωρη εξορμάτωση, που εκεί πέρα έχει υπέρμετρες προσδοκίες ο άντρας και πολλές φορές από το στρες του εξορματώνει. Εκεί είναι παραδόξως οι ψυχίατροι τι κάνουν? Μπορεί να είναι ψυχογενής η προεξορματώση και στρες, αλλά τι κάνουν? Σου δίνουν αντικαθλιπτικά όχι γιατί έχει κατάθλιψη, αλλά πρέπει να σου αυξήσουν την προλακτίνη, γιατί η προλακτινεμία δημιουργεί ανοργασμία. Οπότε τεχνητά σου αυξάνουν την προλακτίνη για να μην εξυπνατώνεις. Δεν είναι επικίνδυνο αυτό να σε ρίξει στην άλλη άκρη και μετά να μην έχει στήσει? Ναι, αλλά ο άλλος είναι βασανιστικό γιατί γίνεται κόκορας πριν μπει στον κόλπο και εξυπνατώνεις ένα λεπτό. Πάει όλη η σχέση. Ναι, είναι λόγος να σε αφήσει η γυναίκα. Από την άλλη, αν εσύ δεν τελειώνεις, τουλάχιστον το χέρι τη γυναίκα. Εντάξει, οι γυναίκες κολλάνε με αυτό γιατί έχουν πολλαπλούς οργασμούς στην πορεία και για σένα είναι βασανιστικό, αλλά τουλάχιστον η πράξη διονύζεται και εντάξει. Θέλει και ο άντρας να κορυφώσει. Αλλά είναι πολύ καλύτερο να αργήσει παρά να ξεποκορεύσει. Εννοείται. Τάτσις Χάρης, σε ποια ηλικία θεωρείτε ότι πρέπει να ξεκινήσει κάποιος TRT? Εξαρτάται μόνο από τις τιμές του, τις τιμές που θα έχεις εξετάσεις? Η ερώτηση σε ποια ηλικία. Η ερώτηση είναι η απάνω, μάλλον. Πότε έχεις τα συμπτώματα? Έχω δει τριαντάτες οι οποίοι ζούσαν άθλια, σνιφάρανε, πίνανε, ξενυχτούσανε, καπνίζανε και είχαν τεστοστερόνη κάτω από 300 με όλα τα συμπτώματα. Και έχω δει και 50'ες οι οποίοι έχουν πάνω από 500, γιατί ποτέ δεν την καταστήλαν, γιατί ποτέ δεν ζήσανε άσχημα. Επομένως είναι όπου τους κάτσει. Τώρα στη γενίκευση ότι πέφτουν οι ορμόνες μετά τα 40 συνήθως. Ναι, μπορεί ένας άντρας μετά τα 40 να το εξετάσει και πράγματι, εάν έχεις εφηβικά επίπεδα μετά την ηλικία του 40, προάγει αυτή τη μακροζωία, την αντιγύρανση, την ποιότητα ζωής. Η πτώση των ορμονών
στη μέση και τρίτη ηλικία είναι αυτό που δημιουργεί τη μεγαλύτερη θνητότητα και για αυτόν τον λόγο η αρμονική αποκατάσταση δίνει ένα καλύτερο προσδόκιμο επιβίωσης. Επομένως είναι και οι τιμές και τα συμπτώματα μαζί όμως, έτσι, γιατί πρέπει να εξετάσουμε και τα δύο. Την εξέταση του ασθενούς, εφόσον λέει αλήθεια, και τα επιβεβαιώνουμε αυτά με τα αίματα. Από την άλλη, ο άλλος δεν είναι ένα νούμερο σε ένα χαρτί, αλλά είναι και μια οντότητα με περιγραφή. Γι' αυτό είναι σχρό και χυδαίο από γιατρούς να λένε εγώ θέλω κάτω από 300, ενώ στο 310 είσαι καλά. Δεν ξέρουν από ιατρική και είναι απαράδεκτη αυτή η αντιμετώπιση. Γιώργο, αυτό που λες το έχω ακούσει και από αθλούμενους μου και από ανθρώπους που έχουμε συζητήσει που μου λένε εγώ με βάση τις εξετάσεις είμαι στα όρια. Αλλά δεν το εισπράττω αυτό στην καθημερινότητά μου ως ποιότητα ζωής. Δηλαδή δεν έχω ας πούμε τη δύναμη, την ανάρρωση, δεν έχω την ανάλογη Μα λίμπη και όλα αυτά. Τα όρια ας πούμε είναι 300 με 1000. Το ότι έχεις 350 δεν σημαίνει ότι είσαι υγιής. Δεν σημαίνει ότι είσαι optimization, δηλαδή ότι έχεις κάτι βέλτιστο. Είναι μια μετριοπάθεια να λες στον ασθενή. Εγώ συμβιβάζομαι με 3-10. Είσαι άσχετος, διότι ο άνθρωπος δεν μπορεί με 3-10 να ακμάσει. Οι έφηβοι ακμάζουν με 800. Ο άντρας κάνει τα όνειρά του πραγματικότητα με πάνω από 500. Οι γέροι πάνε δεξιά και αργά σαν φοβισμένα κουνέλια με 300. Και ο έφηβος κάνει σούζα και αγαπά τη ζωή και φλερτάρει το θάνατο, κλείνοντας του το μάτι με 800. Επομένως, περνάς μέσα από τους τοίχους και δεν αισθάνεσαι κόπωση με υψηλά επίπεδα εφηβικά. Και ξέρουμε άνθρωποι που είναι πρικισμένοι με υψηλή τεστοστερόνη δεν έχουν θέματα υγείας. Και στην τελική τεστοστερόνη δεν είναι να κάνουμε σεξ και βάρη. Είναι για να έχουμε καλύτερη γνωστική ικανότητα, να μην έχουμε κατάθλιψη, να μην έχουμε σπλανικό λίπος το οποίο φέρνει μεταβολικό σύνδρομο. Εντάξει, είναι πάρα πολλά θέματα και μεταβολικά επίσης. Δεν κρύβει όμως κινδύνους, ας πούμε, για κάποιον όχι σωστή. να είναι προς τα άνωθεν όρια συνέχεια. Ποιο να είναι το κακό, πρόσεξε να δεις. Προστάτη. Ο προστάτης καταρχάς έχει απενοχοποιηθεί. Καρκίνο προστάτη και προστατίτες παθαίνουν άνθρωποι με χαμηλή τεστοστερόνη στατιστικά. Οι οποίοι έχουν γυναικομαστία, σπλανικό σύνδρομο το οποίο βγάζει φλεγμονή. Τα κακά ιστρογόνα. Πόσοι άνθρωποι στην κοινωνία παίρνουν τεστοστερόνη? Ούτε 1%. Ανταυτού το 99% παθαίνει τον καρκίνο προστάτη. Άνθρωποι που ποτέ δεν αγγίξαν την τεστοστερόνη, είναι οι ταυλαδόροι στο καφενείο, μια μπάκα και τρώνε σχρά και παθαίνουν καρκίνο προστάτη. Επομένως, το αν θα πάθεις εσύ μια καλοειδή προστατική προπλασία, το λεγόμενο BPH, είναι καλοειδές. Ουδενία σχέση έχει με την κακοήθεια του προστατικού αδένα. Εντάξει. Προσωπικά, εγώ παίρνω 10 χρόνια τεστοστερόνη. Είμαι 25 χρόνια σε αστεροειδή και έχω 0,5 PSA και μετά από σεξ μάλιστα. Είναι και γενετικό αν θα το πάθεις. Αλλά η τεστοστερόνη δεν προκαλεί καρκίνο προστάτη. Λοιπόν, τώρα, η υψηλή τεστοστερόνη μπορεί να καταπολεμήσει την κόπωση γιατί αναστρέφει την ανεμία. Η άλλη όψη του νομίσματος λοιπόν λέει ότι εσύ θα έχεις περισσότερα ερυθροκύτταρα. Εκεί πέρα λοιπόν μπορεί να πει κάποιος ότι έχεις αυξημένο εξώδες. Όμως το πιο έγκυρο μέτρο για να το τσεκάρεις αυτό είναι η μέτρηση των αιμοπεταλίων. Τα λεγόμενα θρομβοκύτταρα. Είναι τελείως διαφορετικό ένας καρκίνος αίματος, η λεγόμενη πολυκυταρεμία βέρα, η πολυσαϊθήμια, η οποία έχει όχι μόνο αυξημένα ερυθρά αλλά και αυξημένα αιμοπετάλια που εκεί θέλεις τις αφαιμάξεις, από μια απλή ερυθροκυτάρωση που αυξάνεται μόνο τα ερυθρά και έχει χαμηλά αιμοπετάλια. Και σου λέω λοιπόν, οι άνθρωποι που ζουν στο Θιβέτ, στο Μεξικό, στην Κένια και στο Κολοράντο, που είναι πάνω από 2.000 μέχρι και 5.000, που έχουν λιγότερο οξυγόνο και έχουν υψηλότερα ερυθροκύτταρα. Οι λεγόμενοι Ινδιάνοι που ήταν ερυθρόχρωμοι γιατί ζούσαν σε υψηλά βουνά. Δεν κάναν αφαιμάξεις. Όχι. Ο οργανισμός προσαρμόζεται σε αυτό, όπως ακριβώς προσαρμόζεται στη χρήση τεστοστερόνης. Εφόσον τα αιμοπετάλια είναι φυσιολογικά. Εντάξει. Επομένως πιστεύω ότι δεν υπάρχει πρόβλημα στη σωστή δοσολογία. Αν ο άλλος είναι bodybuilder και παίρνει 1 και 2 γραμμάρια, φυσικά θα έχει πρόβλημα και καπνίζει μαζί, που έχει κακό ενδοθήλιο. Ένα αυξημένο PSA μπορεί να είναι μετά από σεξ, μετά από ποδηλασία παρατεταμένη, μετά από προστατίτιδα. Γι' αυτό και στην προστατίτιδα δίνουμε αντιβιωτικό, μπας και πέσει το PSA. Έτσι. Ένα υψηλό PSA εκτός σεξ 3 ημερών θέλει διερεύνηση μετά με τη δακτυλική, με το υπέροχο προστάτη. Και αφού και αυτά δείξουν κάτι, πας στην πολυπαραμετρική μαγνητική τομογραφία που εκεί διαβάζεις το προστάτη, τον κόβεις σε φέτες και αν δεις μια σκίαση, θα κάνεις βιοψία, όπου η βιοψία θα σου διαβάζει τα κύτταρα. Αν δεν έχει τίποτα, τότε δεν ανησυχείς. Διότι για τον προστάτη η ορμόνη που είναι υπεύθυνη είναι η DHT, η οποία τον ταΐζει, τον διωγγώνει. Έτσι. Υπάρχουν άνθρωποι που μετατρέπουν υψηλά την DHT, έξω έχουν κεφαλάκρα, και άνθρωποι οι οποίοι δεν μετατρέπουν τόσο υψηλά DHT. Αλλά μεγάλη συσχέτιση στον καρκίνο του προστάτη έχει αναλογία τεστοστερόνης και κακών ιστρογόνων και ιδίως η κακή. Τα κακά ιστρογόνα, η ε1 ιστρώνει.
Ναι. Εγώ παίρνω ένα συμπλήρωμα βασισμένο στον μπρόκολο όλο τον χρόνο για να μπλοκάρω τα κακά ιστρογόνα. Όχι όμως οι σταδιόλοι που είναι χρήσιμοι στο ενδοθήλιο, χρήσιμοι στη διάθεση, χρήσιμοι στη λίπιδο. Η κακή ε1 είναι η στρώνη. Εντάξει, όπως και στον καρκίνο του μαστού, η στρώνη πρέπει να είναι χαμηλή. Και γι' αυτό το μπρόκολο που έχει πάρα πολλές αντικαρκινικές ιδιότητες μπλοκάρει την ιστρώνη. Τέλος πάντων. Μια και είπαμε για τον προστάτη, υπάρχει μια ερώτηση εδώ όπου έχει να κάνει με την φιναστερίδη. Δηλαδή, αν υπάρχει άλλος τρόπος, με ποιους άλλους τρόπους μπορούμε να μπλοκάρουμε τη διδροτεστοστερόνη εκτός από τη φιναστερίδη. Υπάρχει η διδροτεστοστερίδη που την τζακίζει τελείως και επίσης η διδροτεστοστερίδη βγάζει και μαλλιά. Ενώ η φιναστερίδη αποτρέπει την ελοπικίαση, η δουταστερίδη σου βγάζει νέες τρίχες. Ναι, αλλά μειώνει τη λίμπιντο. Ναι, πρόσεξε και τι κάνεις. Παίρνεις και τεστοστερόνη μαζί. Τι λέει ο Μεγασχερτόκ, ο μεγαλύτερος γεριάτρος στον κόσμο. Είναι πιο αποτελεσματικό για το μαλλί τώρα. Γιατί να ξέρεις, εδώ μου έχουν έρθει παιδιά κλαίγοντας, πάρε μου το μαλλί και δώσε μου το πουλί πίσω. Οι δερματολόγοι βέβαια δεν ενημερώνουν γι' αυτό. Έτσι σου λέει πάρε, δεν θα σταματήσουν να πέφτει τα μαλλιά σου. Επίσης, άλλη παρέτηση, η δουταστερίδη δίνουμε στους βιαστές για να τους ευνοχήσουμε χημικά. Λοιπόν, σου σκοτώνει τελείως τη διαιτητική και τη διάθεση, την αυτοπεποίθηση, τη λίμπιντο. Αυτό δεν πρόσεχε, τι λέει ο Χερτόκο. Για το τριχωτό είναι πιο αποτελεσματικό να παίρνεις όχι απλά δούτα, αλλά δούτα με τέστο. Γιατί? Καταρχάς, αν πάρεις μόνο δούτα ή φίνα, θα σκοτώσεις τη λιπιντό και θα πας και κατάθλιψη. Αν πάρεις τέστο, κόβεις την εξίσωση τέστο προς δούτα. Όμως, έχεις τα θετικά ωφέλη της τέστο που τα ποια είναι. Γνωρίζουμε ότι τέστο κάνει αλλοπικίαση και υπερτρίχωση. Αν εσύ μπλοκάρεις την εξίσωση για την αλλοπικίαση, έχεις υπερτρίχωση στο κεφάλι. Με χοντρές τρίχες, εφόσον παίρνεις αντιανδρογόνο και τέστο. Επίσης, κάποιος που έχει προδιάθεση να χάσει το μαλλί, αν πάρει τέστο, το χάσει πιο γρήγορα. Αν πάρει μόνο αντιανδρογόνα, δεν θα του σηκώνεται και θα έχει κατάθλιψη. Αν πάρει τέστο και αντιανδρογόνα, σε 6 μήνες μέσα θα βγάλει παχύτερο μαλλί. Αλλά είναι καταδικασμένος να παίρνει αυτό το συνδυασμό για πάντα. TRT, από το Θάνο Ψαράκο, TRT για λόγους μακροζωίας σε άντρες άνω το 45. Άποψη. Μακροζωία, διότι η χαμηλή τεστοστερόνη έχει συσχετιστεί με θνητότητα. Πώς? Μεταβολικό σύνδρομο που σε πάει στην καρδιακή ακινόσο. Το μεταβολικό σύνδρομο περιέχει διαβήτη. Οι περισσότεροι από τους παχείς ασθενείς που έρχονται εδώ πέρα έχουν διαβήτη και χαμηλή τεστοστερόνη. Τύπου 2, Πάντα τύπου 2. Το οποίο φταίς εσύ γι' αυτό. Μάσα, ξάπλα, εντάξει. Τρόπος ζωής. Ναι. Τα βάρη και η αεροδική, πρώτα τα βάρη και μετά η αεροδική, μαζί με τη δίαιτα χαμηλών ανθράκων το αναστρέφουν αυτό και κάποια αγωγή. Η χαμηλή τεστοστερόνη φέρνει διαβήτη πώς? Η χαμηλή τεστοστερόνη κάνει σαρκοπενία. Η σαρκοπενία ρίχνει τον μεταβολισμό. Αναπτύσσει μπάκα. Η μπάκα είναι ισουλοαντίσταση. Η μπάκα λοιπόν κάνει ισουλοαντίσταση διαβήτη τύπου 2, το οποίο μαζί με τη μεγάλη περίμετρο μέσης πάει μεταβολικό σύνδρομο. Ναι. Το μεταβολικό σύνδρομο κάνει και δυσλιπιδεμία και σε πάει στην καρδιακή νόσο. Βλέπουμε λοιπόν πως χαμηλή τέστο σε πάει στην καρδιακή νόσο. Και όχι τέστο ότι σου κάνει καρδιακή νόσο. Ακριβώς. Άμα είσαι ηλίθιος και παίρνεις ένα γραμμάριο θα πάθεις πρόβλημα. Αλλά τα 100 mg τέστο θα σε κάνουν λιγότερο παχύ και θα αποφύγεις την καρδιακή νόσο. Δεν είναι τοξική σαν τα αναβολικά. Τα αναβολικά βάζουν πουρί στις αρτηρίες. Ρίχνουν την καλή, ανεβάζουν την κακή, ανεβάζουν και την ομοκυστίνη. Η τέστο στην κατάχρηση τι θα κάνει? Θα αλατώσει τη HDL, εντάξει. Θα αυξήσει την πίεση του αιματοκρίτη. Αυτά κάνει. Άντε και να σηκώνεις τα κέρατά σου, να παχύνει λίγο την καρδιά. Τα αναβολικά όμως σε βάθος χρόνου θα σου στομώσουν τα αγκία. Κατάλαβες, και την ομοκυστίνη. Άρα η τέστο είναι η πιο αθώα και ακίνδυνη ορμόνη που μπορεί να πάρει ένας άντρας. Χωρίς τέστο δεν ζει ο άντρας. Χωρίς αναβολικά και αυξητική ορμόνη μπορεί να ζήσει ο άντρας. Σίγουρα. Εντάξει. Αλλά λέω εγώ πάντα το φάρμακο από το φαρμάκι είναι δοσολογία. 100 mg θα σε απομακρύνουν από άλλα προβλήματα. 1 γραμμάριο θα σου φέρει άλλα προβλήματα. 10 ασπιρίνες θα σου ανοίξει το μάχη, 1 ασπιρίνη θα σε βοηθήσει να καταπολεμήσεις το πρόβλημα. Ιωάννης Ιστριανταφύλης. Το TRT για κάποιον που το χρειάζεται έχει παρενέργειες, π.χ. αυξημένη πίεση, αν επηρεάζει λιπιδαιμικό προφίλ κτλ. Να πούμε για την πίεση. Ναι. Η σωστή ποσότητα της στερόνης ρίχνει την πίεση γιατί κάνει εγκύο διαστολή. Παράγει νητρικό οξύδιο. Τα 100 mg όμως. Τώρα, πίεση γίνεται στη τεστοστερόνη και στα αναβολικά μέσω υπερέκρησης αλδοστερόνης, η οποία κρατάει νάτριο και νερό και ανεβάζει έτσι την πίεση. Λιπιδαιμικό όχι, σε σωστή δόση, αντιθέτως το φτιάχνει. Πώς? Ο άλλος έχει μπάκα, έχει ισουλοαντίσταση. Η μπάκα φέρνει χαμηλή HDL και υψηλή LDL. Γι' αυτό οι καρδιολόγοι σου λένε χάσε και βάρος να φτιάξεις τα λιπίδια. Η τεστοστερόνη σαν ανδρογόνο σε βοηθάει να οξυδώσεις. Γι' αυτό εμείς οι άντρες είμαστε κάπως πιο στεγνοί από τις γυναίκες. Επομένως, εντάξει. Η τεστοστερόνη μας βοηθάει αυτό πάντως. Μας βοηθάει, ναι, αλλά. Εντάξει, υπάρχουν και χοντροί άντρες, αλλά γενικά οι γυναίκες δεν έχουν ανδρογόνα για να κάψουν το λίπος τους εύκολα. Παίρνοντας τη τεστοστερόνη ο άντρας χτίζει και εμείς, οι οποίοι ανεβάζουν το μεταβολισμό και στο σπλαχνικό λίπος και η LDL τουλάχιστον πέφτει. Εκεί μπορεί να σκεφτείς ότι συνωμοσιακά η τεστοστερόνη δεν είναι αρεστή, διότι μπορεί εν δυνάμει να βγάλει από τη μέση μια στατίνη.
Όχι σε αυτόν ο οποίος έχει πλάκα και αυτό, αλλά μπορεί να σου χαμηλήσει το τεστοστερόνη και αυτό να μην είναι ωραίο και αρεστό στην Big Pharma. Γιατί η τεστοστερόνη σου ρίχνει την γλυκοζιωμένη, δεν θες γλυκοφάς. Δεν θες ινσουλίνη άμα είσαι και φαγάς. Δεν θες αντικαταθλιπτικό. Δεν θες Viagra. Δεν θες στατίνη. Αυτή λοιπόν η αμπουλίτσα των 6 ευρώ κάνει ζημιά στα δισεκατομμύρια των συνταγογραφούμενων. Και την έχουν δαιμονοποιήσει με την κακή χρήση των γυμναστηρίων. Δική μου ερώτηση τώρα που προέκυψε, μια και αναφέραμε τον γλυκοφάς, το metformin λεγόμενο. Έχει γίνει άλλο στην Αμερική τελευταία, το χρησιμοποιούν πολύ έντονα για αντιγύρανση. Όχι το Ζεμπίκ, το γλυκοφάς. Πράγματι. Εγώ το παίρνω όλο τον χρόνο. Την άποψή σου γι' αυτό? Το παίρνω όλο τον χρόνο ένα γραμμάριο, παρότι η γλυκοζηλίωσή μου είναι 4,7. Γιατί σου ρίχνει το mTOR και το mTOR κυρίως και αυξάνει το α με πι κάπα. Εμένα δεν με νοιάζει να γίνω το mTOR όμως δεν έχει αρνητικές επιπτώσεις στην μυκότητα. Μου φτιάχνουν τα μουσκουλα που έχω. Εγώ προτιμώ να ζήσω 100 χρόνια από το να έχω 50 πόντους χέρι. Ο IFBB Pro σίγουρα δεν το θέλει αυτό. Λοιπόν, είναι αντικαρκινικό με αυτή την έννοια, αλλά κυρίως έχεις ινσουλινοπιστησία που σημαίνει αφομοιώνεις το φαγητό που τρως, δεν πεινάς, δεν έχεις τις λιγούρες στην κόπωση και γενικά η χαμηλή γλυκοζηλίωση σημαίνει ότι οι πρωτεΐνες σου δεν καραμελοποιούνται στο αίμα. Δεν πιάνουν το πουρί αυτό της γλυκόζης, κατάλαβες. Από ποια ηλικία θα σύστηνε σε κάποιον να χρησιμοποιήσει γλυκοφάς με σκοπό την αντιγύρανση και την μακροζωία? Να δει πώς είναι η γλυκοζηλίωσή του. Εγώ παλιά που ήμουν στον όγκο είχα 5,2-5,3. Εμένα δεν μου αρέσουν αυτά τα νούμερα. Μπορεί γιατί να σου λέει να φτάσει μέχρι 6, μας το 6 άρρωστο ήδη. Ναι. Για μένα το καμπανάκι χτυπάει στο 5,5. Αλλά γενικά σε δίαιτες το γλυκοφάς έχει θέση γιατί σου βοηθάει να μην πεινάς με τίποτα τρόπο. Είναι ένα υπογλυκαιμικό φάρμακο. Με ποιο τρόπο? Σταματάει το σηκώτη να παράγει γλυκόζη στην περιφέρεια, έτσι. Λοιπόν, και βοηθάει στο να έχει ένα καλύτερο κορεσμό. Λοιπόν, στην Αμερική κυκλοφορεί σε 500 mg, στην Ελλάδα 850 και 1000. Μπορείς να παίρνεις μισό των 850, καλό θα σου κάνει, αλλά είναι καλύτερο να έχεις 5 γλυκοζωμένα από 5,5. Τώρα, αυτοί που λένε ότι κάνει πανενέργειες διατρική και το ξέρεις, πράγματι είναι μια σπάνια επιπλοκή, ότι σου ρίχνει την P12, εγώ δεν έχω πρόβλημα. Έτσι. Και ότι σου κάνει γαστρεντερικές διαταραχές. Προσωπικά, εγώ δεν είχα διάρρεια και τυμπανισμό με αυτό το θέμα. Αν κάποιος δεν είναι ανεκτός στο γλυκοφάς, θα πάρει το συμπλήρωμα που παίρνω, τη βερβερίνη με το χρώμιο και την κανέλα, η οποία βοηθάει έτσι, να μην έχει ινσουλινοαντίσταση. Πιστεύεις ότι με άσκηση και διατροφή μπορεί να πιάσει κάποιος τα επίπεδα στην γλυκοζηλιωμένη, όπου θα είναι να στεγνώσει, κάτω από 5? Να κάνει κοιλιακούς, να μην έχει πλανητικό λίπος, να βάζει κανέλα, να τρώει ινώδεις υδατάνθρακες. Όχι κορεσμένα λίπη τα οποία βοηθάνε να δημιουργηθεί πλανητικό λίπος. Έτσι, αεροβική, βεβαίως. Και συγχρόνως να χρησιμοποιεί και ως υποκατάστατο την μπερμπερίνη 500 mg τη μέρα. Έτσι. Πάμε λοιπόν παρακάτω και λέμε από τον Δημήτρη SD. Αν κάποιος θέλει να πάρει τεστοστερόνη για ψυχολογικούς και μόνο λόγους, ψυχολογικούς και μόνους. Ένας από τους λόγους που χρειαζόμαστε τεστοστερόνη, η απουσία τεστοστερόνης οδηγεί κατάθλιψη. Δεν το βλέπουν αυτό όμως οι ψυχίατροι, δεν τους νοιάζει, δεν τους ενδιαφέρει. Διότι χαμηλή ελεύθερη τεστοστερόνη, και γιατί λέω ελεύθερη, διότι είναι η βιοδιαθέσιμη. Αυτοί που δεν γράφουν στον ΕΟΠΗ, αυτή που διαφεύγει από το ραντάρ των γιατρών και σου λέει άλλος, έχεις 500, είσαι καλά. Δεν είσαι καλά, διότι η ελεύθερη σου είναι κάτω από τη μέση. Το 500 η ολική είναι η μέση. Άμα έχεις ελεύθερη λίγο πάνω από τον πάτο, δεν νιώθεις καλά. Γιατί η ελεύθερη είναι αυτή που δουλεύει. Λοιπόν, χαμηλή τεστοστερόνη φέρνει μια μελαγχολία. Η κατάθλιψη είναι κάτι πιο σοβαρό. Αλλά είναι θεαματική μετάβαση του καταθλιπτικού που παίρνει τεστοστερόνη, με χαμηλή τεστοστερόνη 200, ναι. Πώς γίνεται ευδιάθετος και ευγοναδικός και εύθυμος. Γιατί η τεστοστερόνη σου κάνει αντικατάθλιψη με 3 τρόπους. DHT αντικαθλιπτική, εξού και ευνουχισμένοι άντρες πριν 50 χρόνια που τους κόβουν τους όρχες για τον καρκίνο του προστάτη. Απαρχαιωμένη μέθοδος που σε πήγαινε στο μεταβολικό σύνδρομο για την κατάθλιψη, παθαίνει κατάθλιψη. Ήταν σαν φοβισμένα κουνέλια. Ναι. Δεύτερον, ανεβάζει σερωτονίνη, γιατί η αρωματοποίηση κάνει σερωτονίνη την ορμόνη της χαράς, και ντοπαμίνη το αίσθημα της ανταπόδυσης. Και ξέρουμε και στο bodybuilding γουστάρουμε μέσα στον κύκλο, γιατί έχουμε πολύ τέστο, απλά φέρνει και παρενέργειες. Επομένως, ξέρω ανθρώπους οι οποίοι είναι με πεσμένες πλάτες, κατάθλιψη, δεν μπορούν να πούν το όνομά τους, αποβισμένα κουνέλια, ευνοχισμένα, σαν να τρώνε παντόφλα όλη μέρα, με χαμηλή τεστοστερόνη. Και σου λέει, πάρε το αντικαθλιπτικό, το οποίο θα σου ανεβάσει την προλακτίνη, θα σου ρίξει χειρότερη τεστοστερόνη και δεν θα επιλύσει το πρόβλημα από εκεί που πηγάζει, που είναι η χαμηλή τεστο. Προς τιμήν κάποια ψυχιάτρου έλεγε: δεν σκέφτεται τη τεστοστερόνη σου, γιατί ήταν ένας καθλιπτικός ασθενής. Πράγματι είχε χαμηλή τεστοστερόνη. Πήρε έστω και λίγο προβιρόν, το οποίο είναι αντικαθλιπτικό. Και γλίτωσε τα φάρμακα, τα ψυχο... Ναι, τα οποία σε βυθίζουν ακόμα πιο βαθιά. Ένας από τους λόγους ο άντρας να μην έχει καλή ψυχολογία είναι η κακή στήση.
και οι χαμηλοί τεστ, το οποίο του φέρνει αυτοπεποίθηση. Το οποίο καταπολεμείται με τεστοστερόνη. Και οδηγεί σε κατάθλιψη μέσα. Βεβαίως.